Κύριε Κρεούζη, είστε ο μοναδικός επιζών Μάρτης εκπαιδευτικός. Πείτε μας τι φταίει για το ναυάγιο της εκπαίδευσης. Η αξιολόγηση. Τι έγινε με την αξιολόγηση? Εξεράγησε. Κομμάτιασε την εκπαίδευση. Την έκοψε στα δύο. Κάτω στα γραφεία ακούγαμε τα ποντίκια να κλικάρουν συνέχεια. Οι διευθυντές έστελναν έγγραφα, διαβιβαστικά και ηλεκτρονικά μηνύματα. Είχαμε πέσει σε απόγνωση. Το σχολείο είχε κυριευτεί από φόβο και ανασφάλεια. Ο φόβος και το άγχος μας χτυπούσαν αλίπητα. Τράνταζε ολόκληρο το σχολείο. Έτριζε. Και η πίεση όλο ανέβαινε. Ανεβάσαμε πίεση 14, μετά 16, ύστερα 18. Δεν μιλούσε κανείς. Καρατούσαμε ακόμα και την ανάσα μας. Ακούγαμε τους συναδέλφους που άγρια αναστενάζαν. Βλέπαμε τον καπνό που έβγαινε από τα ρουθούνια μας. Και ακούγαμε τα πυράκια μας που χτυπούσαν γρήγορα. Όλο και πιο γρήγορα. Και ξαφνικά στο σχολείο η βελόνα είχε περάσει στο κόκκινο. Τα αξιολογητικά ελαττήρια κόλλησαν, δεν ανοίγουν! Η αξιολόγηση δεν μπορεί να ξεφύγει! Τι κάνετε, μωρέ! Σταματήστε την αξιολόγηση! Όχι άλλη αξιολόγηση!